Λοιπόν, καλησπέρα σας, συγχαρητήρια για την προβολή αυτού του τόσο σπουδαίου καλλιτέχνη στην εποχή που το τίποτα προβάλλεται ως κάτι. Είμαι περήφανος που υπάρχουν ακόμη καλλιτέχνες σαν τον Αντώνη Βαρδί, από τον οποίο εμείς οι νεότεροι αντλούμε δύναμη και έμπνευση. Να είστε καλά. Ο Λευτέρης είναι αυτός, Ο Λευτέρης, μήπως γράφει και κάποια περιοχή. Δεν λέει, όχι. Έχουμε κι άλλο. Η Χριστίνα Βιολάρη. Καλησπέρα σας. Όλη μου την αγάπη να δώσετε στον Αντώνη Βαρδί. Ευχαριστώ Χριστίνα. Ευχαριστούμε για την εκπομπή. Αντώνη μας, σε αγαπάμε. Είσαι μοναδικός. Βάλτε και ένα ονοματάκι αν θέλετε. Δεν γράφει όνομα. Καλησπέρα και στον Άγη. Καλησπέρα μας λέει και καλή συνέχεια. Ο Άγης είναι από τη Γερμανία νομίζω. Ναι. Real FM στους 97,8. Έχει κάποια σχέση με τη Γερμανία ο Αντώνης, γιατί κάτι μου είπαν από το Αμβούργο, λέει έχεις πάει και έχεις αναμνήσει εκεί, κάτι έχεις κάνει στο Αμβούργο. Όχι, στο Αμβούργο είναι μια φίλη αυτή τη στιγμή μέσα στο ίντερνετ και παρακολουθεί και από το Μαϊάμι και από Θεσσαλονίκη και από την Άξο, είναι πάρα πολλοί φίλοι. Τους έχω ειδοποιήσει και αυτή τη στιγμή γράφουν την εκπομπή και μετά θέλω να τους αφιερώσω ένα τραγούδι. Θα ήθελα να πω ξανά τον τρόπο επικοινωνίας. Real, κενό, το μήνυμά σας και αποστολή στο 54991 αν έχετε κάποιο κινητό. Real, κενό, το μήνυμά σας και αποστολή στο 54991, ενώ αν μας ακούτε από υπολογιστή, στούντιο realfm.gr. Ο Ρήγας 1989 γράφει: Γεια σας, είμαι χαρούμενος πολύ που φιλοξενείτε τον αγαπημένο μου καλλιτέχνη. Τους χαιρετισμούς μου στο μουσικό μας πατέρα. Μουσικός μας πατέρας. Μάλιστα, ο Αντώνης Βαρδής. Ο Χρήστος από τη Μήλο είναι. Μεγαλώσαμε, είδες. Ο Χρήστος Τούρλος είναι αυτός. Είναι μικρός αυτός, εντάξει. Τον ξέρω τον Χρήστο τον Τούρλο. Λοιπόν, κεμ θες. Ο Αντώνης Βαρδής είναι καλλιτέχνης 3 σε 1. Μουσικός, συνθέτης και τραγουδιστής. Και σε όλα πρώτος. Τα τραγούδια έχουν αφήσει ιστορία στις ψυχές μας και μεγάλη κληρονομιά στην Ελλάδα. Εκτός από τα ψυχικά του ταλέντα, έχει και μεγάλα ψυχικά, λέει, χαρίσματα. Τον αγαπάω πολύ. Κέλλη από Θεσσαλονίκη. Η Κέλλη από Θεσσαλονίκη. Μάλιστα. Γεια σου Κέλλη. Η Σοφία Υψομιάδου ήθελε να έρθει από την Ξάνθη να σε δει εδώ στο στούντιο. Δεν πρόλαβε όμως γιατί αναγκάστηκε να φύγει να πάει στη Μυτιλήνη. Έχουμε και τους Αριανούς που έρχονται τώρα με τα πούλμα. Ναι. Υπάρχει συνοστισμός στην Εθνική Οδό. Στη Θεσσαλονίκη περιμένουν όλοι να κερδίσει ο Άρης. Εδώ τώρα ο φίλος που είναι στο πλατό, ο Μάριος είναι Παναθηναϊκός, θα γίνει χαμός. Λοιπόν, άκουσα τώρα κάτι που σε ενδιαφέρει. Είναι η πρώτη φορά που παίρνουμε τόσα μηνύματα μαζεμένα όταν φιλοξενούμε καλλιτέχνη. Αυτό σου λέει κάτι? Γιατί έλεγες προηγουμένως ότι τα μέσα δεν μεταδίδουν επαρκώς τα τραγούδια σου ή τέλος πάντων κάπως έτσι ήταν διατυπωμένη άποψη. Ναι. Εδώ ο κόσμος διψάει για Αντώνη Βαρδί, εγώ αυτό καταλαβαίνω. Ναι, υπάρχουν πάρα πολλοί φίλοι τους οποίους τους ανακάλυψα πριν 5 μήνες. Δεν ξέρω να σας το είχα πει πριν. Πότε είχα έρθει εδώ πέρα, πριν κανένα χρόνο έχω έρθει? Δεν θυμάμαι ακριβώς πόσο, έχω μεγαλώσει. Ήταν το καλοκαίρι νομίζω, πριν το καλοκαίρι. Λοιπόν, εδώ και 5 μήνες περίπου νομίζω, μπορεί να είναι και λίγο παραπάνω, έχω κάνει μια σελίδα στο Facebook και επειδή υπήρχαν πολλές σελίδες με το όνομα Αντώνης Βαρδής και γράφανε πολλοί, μπήκα μέσα και είδα, και δεν ήμουν βέβαια εγώ, και γράφανε πολύ και δεν παίρναν απαντήσεις, αισθάνθηκα λίγο άσχημα, σαν να μην τους απαντούσα, ενώ δεν είμαι εγώ ο Αντώνης Βαρδής. Άλλος Αντώνης Βαρδής δηλαδή. Ναι, δεν υπάρχει άλλος Αντώνης Βαρδής, απλά είχε δανειστεί το όνομά μου. Έτσι λοιπόν έκανα... Επιτρέπεται αυτό το πράγμα? Από ό,τι φαίνεται επιτρέπεται, ναι, γιατί κάποια στιγμή ζήτησα να πάρω το όνομά μου και μέσω κάποιου άλλου και είπε ότι το πουλάω το όνομα. Έβγαλες δηλαδή λεφτά από την πώληση του ονόματός σου? Όχι, δεν το έχω αγοράσει ακόμα. Αυτός που είχε κατοχυρώσει πρώτος, ας πούμε, εντός εισαγωγικών το κατοχυρώσει το όνομα Αντώνης Βαρδής, ήθελε χρήματα για να αποδώσει τη διεύθυνση στον πραγματικό Αντώνη Βαρδί. Αν είναι δυνατόν. Εγώ πουλάω το σπίτι βέβαια, και με τον Πάριο μαζί θα πουλήσουμε το σπίτι. Τελικά έκανα την σελίδα αυτήν, Βαρδής Αντώνης, με κεφαλαία ελληνικά γράμματα, και μέσα σε 5 μήνες μαζευτήκαν γύρω στους 7.500 φίλοι, οι οποίοι επικοινωνώ καθημερινά με όλους, και επειδή εγώ δεν τα πηγαίνω καλά... Αυτό μπορώ να το πιστοποιήσω, είναι αλήθεια, επικοινωνεί καθημερινά με όλους. Ακόμη και εγώ καμιά φορά που του γράφω μου απαντάει.
Λοιπόν. Η αλήθεια είναι ότι απαντάει η γυναίκα μου, η Φιλοθέη, γιατί εγώ δεν τα καταφέρνω σε αυτά και έτσι λοιπόν κάθομαι δίπλα της, μου διαβάζει τα μηνύματα και στέλνω απαντήσεις. Λοιπόν, ο Άγης μας λέει δεν έχω σχέση με τη Γερμανία, σας ακούω αρκετά συχνά, όχι όσο θα ήθελα λόγω φόρτου εργασίας. Σήμερα έχω το χρόνο και τη διάθεση να ζητήσω τραγούδι, αλλά δεν χρειάζεται, η εκπομπή τα έχει όλα. Η Ευαγγελίτσα η Πεανιώτισσα. Κύριε Αντώνη, σας λατρεύουμε. Πεανιώτισσα, Ευαγγελίτσα. Κάτι μου θυμίζει αυτό. Βέβαια. Είχατε κάνει και μια συναυλία στην Παιανία τότε για τα ζώα, κάτι για τα δέσποτα ζωάκια, ναι. Και είχε πάει καλά από ό,τι είχα μάθει. Καλά είχε πάει, εντάξει. Καλά είχε πάει, παρόλο που έκανε λίγο κρύο και δεν είχε μαζευτεί πάρα πολλοί κόσμος, αλλά ήταν εντάξει, καλά ήταν. Θα ακούσουμε το «Δεν μετανιώνω», όπου είναι ένα ντουέτο με τη Μελίνα Ασλανίδου. Real FM 97,8. Αντώνης Βαρδής, κοντά σας και κοντά μας με τα καινούργια του τραγούδια. Τσιγάρο η ζωή στα δυο μου χείλη που με ζαλίζει πριν να πιω μια ρουφιξιά. Δώσ' μου αγάπη να μπορώ να πολεμάω τον καιρό για να μην νιώθω στο πλευρό σου μοναξιά. Ο χρόνος φέρνει ερημιά στο πέρασμα του, ποτήρια άδεια κι από τσίγαρα σωρό. Μου φτάνει μόνο που σ' ανταμώνω και που ακόμα να σ' αγγίζω λαχταρώ. Πέρασα πολλά, κοντά σου πέρασα πολλά και στο δηλώνω, δεν μετανιώνω. Ό,τι κι αν συμβεί, για όσα ζήσαμε μαζί, δεν μετανιώνω, δεν μετανιώνω, δεν μετανιώνω, δεν μετανιώνω, δεν μετανιώνω, δεν μετανιώνω. Βαθιά ρητίδα η ζωή στο μέτωπό μου, τα όνειρά μου ματωμένα δειλινά. Η πόλη άδεια, χαμένα βράδια, σκόρπια ταξίδια της ψυχής στο πουθενά. Πέρασα πολλά, κοντά σου πέρασα πολλά και στο δηλώνω, δεν μετανιώνω. Ό,τι κι αν συμβεί, για όσα ζήσαμε μαζί, δεν μετανιώνω, δεν μετανιώνω, δεν μετανιώνω, δεν μετανιώνω, δεν μετανιώνω, δεν μετανιώνω. Εδώ στο Real FM. Αντώνης Βαρδής. Δεν μετανιώνω. Α, είδες. Μετανιώνεις για κάτι από αυτά που έχεις κάνει? Έχω μετανιώσει πάρα πολλές φορές. Όπως? Ένα παράδειγμα. Το πιο απλό, το πιο ανώδυνο. Που έχω παντρευτεί δεύτερη φορά
Μετανιώσα τρίτη φορά, μπορώ να παντρευτώ, ναι, δεν με αποκλείεται. Αλλά έχουμε μετανιώσει πραγματικά πολλά πράγματα, γιατί όλοι οι άνθρωποι κάνουμε λάθη και από αυτά μαθαίνουμε.